Να ακολουθήσετε την τακτική του Δούριου Ύπου. Δηλαδή να μπείτε στα κανάλια σαν Δούριος Ύπος και μετά, αφού είστε. Κοιτάξτε, επί 20 χρόνια παλεύω την αλητεία. Ακούστε, και Δούριος Ύπος έπρεπε να γίνω στο δεύτερο χρόνο, στον τρίτο. 20 χρόνια ζητάω κάθαρση και να μπουν φυλακοί οι κλέφτες που κλέψαν το χρηματιστήριο. Τώρα να πάω να πω του Βαρδινογιάννη τι, από σήμερα σταματάω και βάλεμε και γίνομαι υπηρετικός προσωπικό. Τώρα είναι αργά για μένα. Τώρα πρέπει να ξυπνήσει ο κόσμος. Ναι, αλλά πώς θα ξυπνήσει. Δεν είναι έτσι, είναι κύριε Καρανάση. Σε αυτό που είπατε. Συγγνώμη, επί 20 χρόνια φωνάζω κάποια πράγματα. Λέει λοιπόν ο Νίκος τώρα να πάνε να τα φτιάξω με τον Αλαφούζο, με τον Βαρδινογιάννη, με τον Κυριακού και αυτά. Κάποια θέματα δεν θα. Και να κυκλοφορώ μετά καταρχάς χωρίς όρχης. Όχι, δεν κατάλαβα. Το πω έτσι. Θα κυκλοφορώ ευνοχισμένο στην Ελλάδα να λένε κοίτα το 20 χρόνια έβρισε και τώρα είναι ρόμπα. Ρόμπα, αυτό θα λένε. Αυτό θα λένε ρε παιδιά. 20 χρόνια έβρισε και τώρα πήγε και θα γελάνε μαζί μου και θα γελιοποιούν και κάθε έννοια αντίσταση σε αυτή τη χώρα. Όπως γελάει τόσος κόσμος με άλλους πολιτικούς. Συγγνώμη, η τακτική του Δούριου Ύπου δεν σημαίνει ξεβρακώνεσαι. Σημαίνει ότι διεισδύεις και μετά κάνεις τη δουλειά σου. Ο Κυριακού τα σαλόνια. Όχι στα κανάλια. Που έχει πάρει μια γυναίκα 30 χρονών, 45 χρόνια νεότερη. Τι σημασία έχει. Και βάφει τα μαλλιά του μαύρα και νομίζει ότι μαύρισε. Και νομίζει ότι έγινε. Μα σε παρακαλώ, Νίκο. Εγώ δεν αντέχω αυτούς τους ανθρώπους. Όταν ξέρω ότι πριν 10 χρόνια κάποιοι άνθρωποι ληστέψαν τη χώρα και η χώρα αυτή έχει πρόβλημα ανάπτυξης, πρόβλημα ύπαρξης και οφείλεται σε αυτού. Τότε ήρθε στα χέρια τους η τηλεόραση, ας προσέχανε κάποιοι κανίβαλοι στη Βουλή που τους τη δίνανε. Έπρεπε να προσέξει, οι κυβερνώντες έπρεπε να προσέχουν σε ποιον τα χέρια έρχονται τα κανάλια. Ναι, αλλά... Τα δώσαμε εκεί λοιπόν που γουστάρανε, στις εκλογές λένε ψηφίστε Πασόκ Νέα Δημοκρατία, κάνουν τη δουλειά τους. Όμως τώρα μείναμε με 7 ταβατζίδες να κυβερνούν. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι αν το λέτε εσείς μόνο από το έξτρα, δεν βγαίνει. Πάλι τα ίδια. Και από τον τάφο μου θα το λέω. Τι να κάνω. Από τον τάφο, αλλά δεν έχει δύναμη αυτό. Είναι σαν να ζητάς τώρα. Πρέπει να βρούμε τρόπο να αποκτήσει δύναμη. Κοιτάξτε, εσείς βάζετε μία προϋπόθεση. Ότι ο ελληνικός λαός έχει άχυρα στην κεφάλα του και δεν πρόκειται να σκεφτεί ποτέ. Δεν το δέχομαι αυτό. Εγώ σας λέω, συναντάω και στο πιο απομεμακρυσμένο χωριό. Συναντάω ανθρώπους και έχουν καταλάβει σε τίνο στα χέρια είναι τα κανάλια. Και γιατί δεν ψηφίζουν. Δεν ξέρω. Τότε... Θα το δούμε αυτό. Μα από την άλλη σου λέει όμως, αυτό είναι ένα προς εξέταση ζήτημα. Είναι ένα ζήτημα προς διερεύνηση αυτό. Γιατί ο λαός που μισοέχει καταλάβει τι γίνεται και έχει έναν άντρα να ψηφίσει, δεν τον ψηφίζει. Είναι θέμα, είναι και ιατρικό. Είπαμε προηγουμένως στο Πασόκ θέλανε κρατισμό. Και τα πουλήσαν όλα. Και ρώτησα τον κύριο Καρανάσιο, είναι τρελοί, τα αρπάξανε ή γίνανε δεξιοί, δηλητηριαστήκανε. Και ο κύριος Καρανάσιος, επειδή είναι χαμηλών τόνων, δεν έδινε απάντηση. Άφηνε τον τηλεθεατή. Πάντως κάτι τρελό έγινε. Ένα κόμμα που ήρθε επαγγελόμενο τον κρατισμό, να βγαίνει και να ζητάει τώρα ιδιωτικά πανεπιστήμια, να βγαίνει να ξεπουλάει τα κερδοφόρα και τα φιλέτα και να... Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Για να γίνει μια συμφωνία, πρέπει να γίνουν αμοιβές υποχωρήσεις και από τις δύο πλευρές. Αν η μία πλευρά δεν θέλει ποτέ να κάνει υποχώρηση για τους χύψη λόγους. Δεν κάνει. Τελείωσε. Διότι μου ζητούν να μην ξαναπώ για διαπλοκή, να μην ξαναπώ, να σου πω και ευθέως τι ζητούν για το σκάνδαλο του χρηματιστηρίου ότι χρειάζεται δικαστική αναμόχλευση. Μου ζητούν ευθέως και λέω και τι να λέω αν ερωτώ με, λέω ότι ο καιρός είναι εύκρατος. Μπορεί ο Λεβέντης να τα πει αυτά. Προσέχτε. Ναι, αλλά δεν γίνεται. Από ένα μικρό κανάλι δεν γίνεται να αλλάξει. Μικρό ή μεγάλο κανάλι. Ακούστε, εγώ είμαι ο άνθρωπος που 18 ώρες την ημέρα οργώνω όλη την Ελλάδα. Γίνεται, Νίκο. Μπορεί τώρα που με βλέπετε σε 2 ώρες εγώ να κοιμηθώ στην Κομοτηνή. Και μπορεί να μην το ξέρετε εσείς. Και παίρνω και στο λαιμό μου και 5-10 παιδιά ακόμη που με ακολουθούν. Είμαστε άνθρωποι που θα αγωνιστούμε μέχρι τέλους με αυτόν τον τρόπο. Αναφερόμεθα σε λαό που υποτίθεται ότι σκέπτεται. Αν είναι κανίβαλοι και δεν σκέφτονται, δεν φίλοι θα μείνουμε, Ρενικό. Δεν θέλω με το ζόρι να σώσω κανέναν. Ας βγάλουν τα μάτια του. Δηλαδή θέλουν να ζουν με 600 ευρώ, θέλουν αύριο να χάσουν και τις καταθέσεις τους, θέλουν να χάσουν και τις συντάξεις τους, θα τους πάρουν και τα σόβρακα. Θα σας απαντήσω. Εσείς νομίζετε ότι αυτά που λέτε τώρα τα ακούει το 90% του λαού. Αν δεν τα ακούει το 90%. Το ξέρω. Άρα λοιπόν, όσο και αν ξέρω καλά που πατάω. Ωραία, όσο και αλλά πιστεύω στο 40% του κανένα δικαιούται 3-4% και ένα ακόμα ωραίο και σοβαρό.
Κατάλαβε το. Δεν λέω να πάρουμε 40%. Αν είχα τα μέσα και τα κανάλια, θα έβαζα στόχο αυτό τον κανένα να τον εκφράσει ολόκληρο η Ένωση και τον που έχει και το δικαίωμα. Σε τελευταία ανάλυση. Και τη συγκρότηση και τη στελέχωση. Δεν ζητώ τέτοια θαύματα και τέτοια μεγάλα γεγονότα. Ζητώ ένα 3% που δικαιούται να το πάρει αυτή τη στιγμή. Ένα κόμμα που 20 χρόνια οργώνει την Ελλάδα και που έχει καταδιωχθεί, που έχει από σάτυρους και αλήτες σχολιαστεί. Βγαίνει ο Πανούσης συνέχεια και λέει: θα βγάλει καρκίνο Μητσοτάκη σε μια εκπομπή. Λαβαίνω, παίρνει μια κυρία Λυκιάρχης και βγάζει συνέχεια ένας Πανούσης σε ένα ράδιο ότι να βγάλει καρκίνο Μητσοτάκη ο Παπανδρέου 100 φορές την ημέρα. Και μαθαίνω μετά ότι 100 φορές την ημέρα το λέει αυτό και το Sky, για να με εκδικηθεί ο Αλαφούζος, και ο Κυριακούς τους αδιάφθορους, άλλες 100. Μία φράση μόνο. Το ποσοστό της Ένωσης Κεντρών είναι υπερδιπλάσιο του ποσοστού από το οποίο διαφημίζεται. Πάλι, δηλαδή, δεν καταλάβατε. Το ξέρω, δηλαδή, αλλά άλλο λέω τώρα εγώ. Ασχέτως ποσοστών, εγώ αυτή τη στιγμή λέω, επειδή το ποσοστό δίωξης της Ένωσης Κεντρών είναι 100.000 φορές πάνω από τη δύναμή της. Άρα τι θέλουν? Θέλουν το φυτόριο εν το γεννάστε να το ξεριζώσουν, να το ξεράνουν. Δεν θέλουν να γίνει δέντρο, σου λέει μετά είναι αργά να το. Ρίχτε λοιπόν πετρέλαιο στην αρχή. Αυτό κάνει ο Πανούσης, ο Μητσικώστας, ο Πανούσης στο ραδιόφωνο της Δασκαλάκη της Γιάννας και πρέπει να ντρέπεται κι αυτή. Και ο άντρας της ο Θοδωρής, με τον οποίο έχω πιει 2 καφέδες, πρέπει να ντρέπεται ο Θοδωρής που στο ραδιόφωνο τους να τα ακούσει αυτή τη στιγμή ο Αγγελόπουλος. Και να το πάνε. Που στο ραδιόφωνο του με βρίζει ένας Πανούσης από το πρωί μέχρι το βράδυ να βγάλει καρκίνο Μητσοτάκη ο Παπανδρέου. Να βγάλει καρκίνο. Και το έχει κάνει πλέον σλόγγαν. Το ίδιο έχουν κάνει και στο Sky, το ίδιο έχουν κάνει και στον Αντένα. Άρα βλέπεις μια δίωξη πολύ πολλαπλάσια από τη δύναμη της Ένωσης Κεντρών. Μιλάμε για επίπεδο δημοσιογραφία. Και είναι αλήθεια. Προσέχτε, μα είναι δυνατόν ποτέ να μας καλέσουν στα κανάλια τα οποία τους λέτε κλέφτες? Μα πώς το ζητάτε? Εγώ δεν τα βάζω με αυτούς. Ο Πανούσης δεν φταίει. Δεν λέω τον Πανούση αλήτη. Ο Πανούσης μπαίνει σε ένα παιχνίδι, κάποιοι τον διατάξανε, βάλε στο στόχαστρο το Λεβέντη. Να εξοντώσουμε, να γελιοποιήσουμε το Λεβέντη. Όπως παλιότερα η εκπομπή του Πάνου Παναγιωτόπουλου στον Αντένα που πήγε να με εξοντώσει, δεν έφταιγε ο ίδιος ο Παναγιωτόπουλος. Του πήρε ο Κυριακού και του λέει: κάνε μια εκπομπή, γιατί ο Λεβέντης μιλάει σε ένα κανάλι και μας ξεβρακώνει. Κάνε μια εκπομπή και εξόντωσέ τον για πάντα να τελειώνουμε. Και βεβαίως επειδή ήταν ζωντανή η εκπομπή, αντί να τελειώνει, έχασε και τη δουλειά του ο Παναγιώτοπουλος. Ποιος τον απέλησε όμως? Πώς? Ποιος τον απέλησε? Ο Κυριακού. Γιατί έλαβε 20.000 φαξ, φάτο το κάθαρμα. Ο Κυριακού έλαβε εκείνη την ημέρα ο Αντένα, το έμαθα από το τηλεφωνικό κέντρο. 20.000 φαξ έλαβε, διώχτε το κάθαρμα από το... Και το κάθαρμα δεν το λέω υβριστικά, το λέγανε οι τηλεθεατές στον Αντένα. Γιατί σου λέει να κάνει μια εκπομπή να μιλήσει. Μα ήθελαν όλοι οι τηλεθεατές, ακούστε τι ήθελε Νίκο μου. Να κάνει μια εκπομπή ο Παναγιωτόπουλος με το Λεβέντη. Κύριε Μητρόγιαννη, τι ήθελε ο τηλεθεατής? Ήθελε να γίνει μια συζήτηση Παναγιωτόπουλου και Λεβέντη, να πει ο καθένας απόψη του και να κρίνει ο κόσμος. Δεν ήθελε να στήσει μια παγίδα ο Παναγιωτόπουλος να πέσει ο Λεβέντης. Δεν το γούσταρε τέτοιες ατιμίες, ο κόσμος δεν τις υιοθετεί. Ας είναι και δεξιός, ας είναι και φασίστας. Δεν υιοθετεί αυτά. Βέβαια. Λοιπόν, και έτσι έχασε το τρένο ο Παναγιωτόπουλος. Ό,τι και να γίνει, είναι αυτό τη ζωή του η αχίλλειος πτέρνα. Μα ποιο τρένο? Και απ' την άλλη, σας το λέω, μου το έχει πει άνθρωπος στη Θεσσαλονίκη καθηγητής στη Θεσσαλονίκη, μου είπε ό,τι και να γίνει το παλιόπαιδο, είπε μάλιστα βαρύτερη φράση για τον Παναγιωτόπουλο, ό,τι και να γίνει το παλιόπαιδο κουβαλάει την τροπή για την εκπομπή εκείνη. Και για μένα έχει τελειώσει. Και για τον πνευματικό κόσμο έχει τελειώσει, λέει ο Παναγιωτόπουλος.